Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξω με έναν φίλο μου εδώ Γεια σας, εγώ είμαι αυτό. Και θα ανεβάσουμε αυτός όλοι και εγώ hang για max tier. Σήμερα πρέπει να φτάσουμε τα 10 likes 20. Έτσι δεν είναι? Ναι, και κάτι και μία εγγραφή. Και πατήστε το κουδουνάκι. Και καμπανάκι. Το ίδιο είναι. Το ξέρω. Απλά. Πάμε στο βίντεο. Δεν αρχίζουμε καλά από ό,τι βλέπουμε Meteoric Fame. Όχι. Όχι. Να ξέρετε πριν λίγο με έβαλε Million Fame. Μπορώ να σας δείξω και το match άμα θέλετε. Θα σας το δείξω στο τέλος του βίντεο το match. Γιατί ναι. Τότε έπαιζα Mega Pig. Εμείς δεν πολεμάμε πολύ επειδή ο φίλος μου εδώ είναι 8 power και εγώ 11, αλλά εντάξει. 9 power, δεν πειράζει, το πήγα πριν. Οκ. Τέλος πάντων, αυτή είναι η πολύ αγαπημένη μας πίστα και το αντί. Κάτσε να πατήσω gadget. Ο Edgar έμεινε AFK. AFK στο σκοτώνει. Εγώ έχω πάρει σωστά όλα και gadget και star power. Έρχονται τώρα. Θα χάσουμε μάλλον. Τέταρτη. Δεν μπορούμε. Είναι πολύ δύσκολη αυτή. Μη χώνεσαι. Έπρεπε να φύγω κάπως. Με σκότωσε αυτός. Όχι. Θα χάσουμε τώρα. Όχι. Εντάξει. Δεν μπορώ κάτι να κάνω. Θα πάρω αυτό εδώ. Να παίρνεις και super πολύ. Είμαι ένα hit για super. Πολύ λίγο είμαι. Ναι ρε φίλε, πάρα καλά. Όχι, καλύτερα αυτό. Όχι! Τρέχα. Όχι. Δεν πειράζει. Καλά τα πήγαμε. Τουλάχιστον δεν χάνουμε τρόπα. Ναι. Μισό. Κάτι νέο βγήκε. Βγήκε hot zone και duels. Knockout. Πάπα καταλάβω. Τι ήθελες? Καλά και. Τι θέλεις να κάνεις? Λοιπόν, να δούμε. Είναι δύσκολο μέχρι να πάρεις super. Εγώ πήρα super, αλλά δεν πρόλαβα να του τη ρίξω. Δεν έξερε το κέντρο, αφού έχει 4 κουτάκια. Βασικά μετά θα χωθούν οι άλλοι. 4-5 έχει. Σιγά τα κουτάκια. Αυτά τα κουτάκια εγώ τα είχα πριν και πιο πολλά. 6-7 είχα. Γράψτε στα σχόλια πόσα είχαμε. Ωραία, 3 ομάδες. Εγώ παίρνω ένα κύπελο μόνο. Αφού βλέπετε παιδιά εδώ πέρα έχουν βάλει εδώ είναι μια ομάδα, δηλαδή δεν γίνεται. Εύκολη ομάδα. Συνέχεια βάζουν σπαστικούς. Άμα σκοτώσουμε αυτόν κάτω είναι ο teammates της. Έλα, μια Σέλι είναι. Μια Σέλι, μια Τζάκι εννοούσα. Τώρα πατάει hits. Δεν τη φτάνουν. Και δεν θέλω να χαλάσω και gadget, θα το κάνω στη Σέλι. Έχει super. Μην τη φοβάσαι αυτή. Τώρα λίγο. Χάλασες gadget. Ναι, δεν είχα άλλη επιλογή. Δεν πειράζει. Θα το ξαναπάρεις το gadget. Μετά από μια ώρα. Εκεί μέσα είναι ο Chester και ο άλλος. Ποιος είναι ο άλλος, δεν ξέρω. Kit! Σε παρακαλώ. Όχι! Όχι! Τι έγινε? Δεύτερη πρώτη. Όχι! Δεν πειράζει. Τρίτη πάλι. Μόνο τρίτη βγαίνουμε. Εγώ παίρνω ένα κύπελο και εδώ ο φίλος μου παίρνει 0. Όλη την ώρα.
Μετά, άμα χάσουμε πάλι, πάμε 3 καλύτερα, ναι. Ωχ. Μόνο μην χάσουμε τέταρτη. Παιδιά, μιας που έχουμε και αυτό, βάλτε ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης που έχετε Max Tier κάτω στα σχόλια. Όποιος είναι αγαπημένος σας. Απλά. Εμένα Τζάκι. Εμένα Λίλι και Μέιζι και Μπάζ. Αυτοί οι τρεις είναι. Δεν ξέρω ποιο να βάλω πρώτο. Και Τάρα. Και Τάρα μ' αρέσει. Α. Πάρα πολύ. Άμα κλείσει το ξαφνικά, άμα δεν μιλάει στο ξαφνικά, είναι απλά κάτι έχει γίνει. Αυτό γίνεται συνήθως σε μένα. Δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων. Καλύτερα ας φάω ένα άτομο. Καλύτερα να φεύγω. κάνετε καλύτερα. Φύγε τώρα γιατί... Εγώ φεύγω έτσι. Τι λες ρε. Τρίτη. Και πάλι βάλε 3. Μπορεί να είναι καλύτερο. Πάμε 3 λέει καλά. Καλύτερα θα πάει, πιστεύω. Τρίο ή τρίο λέγεται. Καλά, παίζει. 3. Εγώ παλιά το έλεγα τρίο, αλλά τώρα τρίο το λέω. Όταν έλεγα παλιά εννοούσα 5 μήνες, 4, 3, από τότε. Ναι. Καλά, εντάξει, παίζω από τη season 22 εγώ σε αυτό το account. Ναι, εγώ έπαιζα άλλο ένα account και το χάσα. Και τώρα παίζω από... Πόσα κύπελα ήταν το παλιό σου πήρα account? μετά super. Το παλιό σου account πόσα κύπελα ήτανε? 32 κάπα. Δηλαδή 32.000, οκ. Και το έχασα. Εγώ φτάνω 35.000 σε αυτό το account. Γιατί δεν τα, από ό,τι φαίνεται τώρα αυτό το account τα πάω καλύτερα από το παλιό μου. Ναι. Καλά, εγώ έχω χάσει ένα account. Α, δεύτερη. Ωραία. Εγώ είχα ένα άλλο account με σχεδόν 4.000 κύπελα που είχα max tier bar level εκεί. Αλλά το έχασα, δεν ξέρω. Όχι, όχι. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεύτερη. Καλύτερα πάει στο τρίο. Για έναν τρόπο δεν πήγα rank 41. Οκ, για να δούμε. Όπα. Να δούμε. Ωραία. 4 μάτς για να πάρω αυτό το player icon. Εδώ ο φίλος μου το έχει πάρει ήδη. Αυτό το pin μόλις τώρα που έβαλες του όλοι, το έχω κι εγώ. Το είχα τύχει από... Αυτό το player icon για να κερδίσει νομίζω 69 battle. Ναι. Εντάξει, είναι και τόσο ωραίο. Καλά, εμένα... Ας πούμε υπάρχει πολύ καλύτερο. Μέτριο το λες για μένα. Ωραία. Να πάει ο Μπροκ στη μέση. Α, νομίζω ότι είχε κουτάκι κάτω. Α, καλύτερα μην πάω στη μέση. Επίσης βγάλτε γνώμη για το όνομά μου επειδή το άλλαξα. Να έβαζα κόκκινο δράκο ή πράσινο που έβαλα. Ωραία, κάτσε. Να δείτε το όνομά του, να το. Εδώ. Μην έρχεσαι πάνω μου, επειδή δεν φαίνεται το όνομά σου όταν έρχεσαι πάνω μου. Ωραία, για δείτε το. Τώρα ευκαιρία είναι. Εγώ του είπα να βάλει κινέζικα. Και αυτή τη γραμμή. Είχα βάλει μια πλαγιστή. Το παλιό το όνομα ήταν Τζιμάρα Ελλάδα. Δηλαδή όχι το emoji Ελλάδα, σκέτο Ελλάδα. Μου ήρθε μια σέλη. Τόδα. Ωραία. Σε μένα βγαίνεις ή στον Μπροκ? Σε σένα. Ωραία. Δεν ξέρω τι κάνω.
Αυτή η ομάδα εκεί είναι εύκολη. Όχι, όχι, άκυρο. Dog. Τους έχουμε στριμώξει. Νομίζω βγήκαμε. Όχι, για ένα teammate. Έλα! Όχι, Έλα, για λίγο. κάτσα gadget. Ναι. Όχι, βγήκαμε δεύτερη, οπότε δεν Ναι, έχουμε. Αλλά δεύτερη έχουμε πάλι. 20 κουτάκια. Τι να κάνουμε, 20 κουτάκια. Μάλλον θα βγαίνουμε όλο δεύτερη. Ωραία, 3 νίκες ακόμη για να πάρω αυτό το player icon. Γράψτε μας κιόλας κάτω στα σχόλια σε ποια πόλη μένετε. Εντάξει, αυτό δεν χρειάζεται κιόλας. Αλλά να δούμε πού μας βλέπετε. Ναι. Εγώ εδώ με το φίλο μου μένουμε νέα αρτάκι. Καλά, παίζει σε λίγο καιρό να αλλάξω το όνομά μου στο YouTube, δηλαδή να είναι Amurgis BS και ναι, να είναι Amurgis BS. Αυτό σκέφτομαι. Καλύτερα στρέξω εγώ. Έλα, μπράβο. Πάλι καλά. Ο Edgar αυτός που έχουμε είναι νουμπάς. Υπάρχει ένας Barley νουμπάς εκεί. Τους φάγαμε, ωραία. Μόνο αυτοί έχουν μείνει και βγαίνουμε πάλι. Όχι, κάποιος ακόμα έχει μείνει. Όπα, εγώ δεν πάω εκεί. Έχει μείνει όλο ένα άτομο, το οποίο δεν ξέρω που είναι. Καλύτερα να πάω να το βρω. Εσύ πήγαινε τρέχα. Πόσα κουτάκια έχεις? Ναι. 6. Δεν μπορώ να το δω επειδή μου λέει back in 5 δευτερόλεπτα σε σένα. Να το, ο Μόρτις ήτανε. Ο Μόρτις, γι' αυτό μας ξέφυγε. Έλα, τον πήρα, μπράβο, ναι. Μπράβο. Τέλειο. Πάμε. Τι να κάνω, δεν πρόλαβα. Σκόνομαι. Δεν έχω. Ο Edgar πήρε Hyper Ult. Εντάξει, τέλεια. Δείτε λίγο τα κύπελά μου. Τα κύπελά μου είναι, ναι, λίγο περίεργα. Μισό να το βγάλω και μια φωτογραφία. Αυτό μου έχει συμβεί και με τον 8-bit. Ωραία, πάμε. Ελπίζω να το περάσω αυτό το πράγμα. Άμα βγω δεύτερος και ας έχω 5 win streak δεν θα φτάσω rank 35 το hang. Δεν σε βρω random. Καλά, εντάξει, δεν πάω στη μέση. Δεν πάω στη μέση εγώ. Δεν πάω με τίποτα στη μέση. Καλά, όλοι σκοτώνουν εδώ στον άλλο. Ναι, πάμε λίγο. Όχι ρε. Κάτσε λίγο, τι ακούμπησε η Τζέσι? Δεν ξέρω, με έκανε slow όμως. Όχι, δεν το έκανε η Τζέσι. Ξέρεις τι έγινε. Εγώ είδα το hit της Τζέσι να στρίβει. Ναι. Ακούμπαγε το δικό της αυτό το πράγμα που πετάει για να το χυλάρει. Και πέτυχε εμένα. Γίνεται αυτό. Δεν το έχω δει ποτέ μου. Ναι, γίνεται. Απλά θέλει star power. Όντως. Έχει ανοίξει και hypercharge. Όντως γίνεται. Ό,τι χειρότερο. Τέλεια, το χαλάσαμε. Το χάλασα εγώ. Πρόσεξε. Έχει ένας kit. Ο kit καλύτερα να χωρθεί πάνω. Μπίμπι. Όχι. Ναι, δεύτερη. Όχι. Δεύτερη. Δεν πειράζει. Ωραία. Άλλη μία νίκη. Τι? Πήγα rank 42. Πώς γίνεται να έκανα 3 kills και να έκανα 10.000 damage? Πόσο Να δούμε damage? εδώ κάτι έγινε. Περίεργο. Πόσο damage έκανες? 10.000.
Με 3 kills. Αυτό μου έχει συμβεί και σε μένα. Ωραία. Μία νίκη για να πάρω αυτό το player icon και ένα power rank 35 hang. Ωραία, πάμε. Μία μέρα που παίρνω πολλά κύπελα είναι. Παιδιά, μου ακούγονται κάποια πράγματα, μας συγχωρεί, γιατί θα είναι κάποια τα σπίτια γειτόνια θα φωνάζουν. Οπότε δεν φταίμε εμείς. Καλά λέει. Edgar, φύγε από εδώ. Δεν σου αξίζουν τα κουτάκια. Πατήσω καλά τώρα, πέθανε. I'm Mortis, I'm good. Τι λέει ο άλλος? Μία Λίλη. Έλα, σκότωσε την. Όχι. Όχι. Από τι έγινε αυτό? Δεν είδα τι έγινε. Κάτι όχι, έγινε. το σκότωσα. Αν μας σκοτεί θα πάρω κάτι τώρα. Ωραία. Η Λίλη φεύγει. Είναι στο θάμνο. Σκότωσε το. Σκότωσε την πάει. Πρόσεξε. Δεν μπορεί να μ' ακουμπήσει ο Dynamite. Έχω γίνει τέρσι. Ο τέτοιος κάνει. Γιατί έχω γίνει τένσεϊ. Μπράβο. Τέλειο. Μπράβο. Κάτσε, όταν πατάς ulti και τελειώνει, κάνει damage. Ναι, πάντα. Δηλαδή και χωρίς gadget και χωρίς τίποτα. Ναι. Α, δεν το ξέρω αυτό. Το ξέρω. Ναι. Καθόλου καλά δεν πάει τώρα. Σε μένα. Μπράβο, Crow. Τι έκανε ο Crow? Πρόσεξε, θα σου έρθει η ulti της Mandy μάλλον. Α, όχι, δεν σου έρχεται. Πρόσεξε, φύγε. 4, 3, 2, 1. Βγήκα. Τώρα ελάτε ρε. Να σας σκοτώσουμε τα αρνάκια. Όχι, για λίγο δεν πάτησα ulti. Μπράβο, καλά τα πας. Όχι. Δεν πειράζει. Τι κλίση με παίρνει, δεν μπορώ. Ωραία, πάτα ready. Τελευταίο μάτς για rank 35 είμαι. Παιδιά, ο στόχο μας στο σημερινό βίντεο είναι να φτάσει ο φίλος να φτάσει τώρα 700 τρόπαια το hang. Τι? Και θα βλέπουμε πώς θα φτάσει. Καλά, εγώ δεν σε άκουσα τόσο πολύ καλά, αλλά εντάξει. Ακούστηκε σωστά. Υπάρχει... κολλάω. Λίγο. Τώρα... Μου φαίνεται πως κολλάω ή μια χαρά είμαι. Μάλλον μια χαρά είμαι. Μια χαρά είσαι. Δεν λαγκάρεις. Πάντως. Η Maze αυτή είναι σπαστικιά. Όπα. 8 κουτάκια έχει. Μόνο η Maze. Προσοχή. Αλλά μάτς την έχεις πάει. Καλά, η Maze. Πάτησε στο τίποτα. Δεν με πετυχαίνει. Όχι. Τι. Κάνει 1200 damage. Ένα τέτοιο μικρό. Πέθανα. Όντως. Τι να κάνω! Κολλάω κιόλας, λίγο. Δεν χάσει τη ζωή σου. Σώθηκαμε. Έλα, φύγε. Εσύ. Μπράβο, φύγε. Μπράβο, καλά κάνεις που έφευγες. Μπράβο ρε. Καλά έκανες που έφυγες. Εγώ θα πάω να κάνω σε αυτό το θάμνο επειδή είναι. Ναι, εντάξει. Ναι, τέλεια. Παιδιά, από το βίντεο πριν δεν μπορούσαμε να έχουμε γιατί έχουμε πριν πάρα εγώ πολλά τους κουτάκια. έσωσα. Ήμουνα...
Έλα. Φάτε τον. Το ξέρετε τι φέρνει. Sorry, noob. Πού είναι ο Μόρτης? Δεν ξέρω με τι super σου αν μπορώ να τον σκοτώ. Ωπα ρε. Δεν πειράζει. Και σαν Όχι, πήρα ulti αλλά δεν πρόλαβα να την πατήσω. Δεν πειράζει. Rank 35 hang και έκανα το quest. Ωραία, το πήρα το player. Να το βάλω ή να μην το βάλω? Να μην το βάλω. Ωραία, rank 35. Εσύ κοντά για 43. Είμαι πάρα πολύ κοντά, θέλουμε λίγο ακόμα. Θα το φτάσω το hang. Πόσο win streak έχεις? Νομίζω 2-3. Εγώ δεν θυμάμαι καν πόσα κύπελα πήρα. Από 679 πήγα 691. Άρα πήρα 7 κύπελα. Έλα, το έχω κάτσει, μπράβο. Α, καλά! Ο Φρανκ είναι ό,τι να είναι. Τι κάνει ο Ρίκο, γιατί πατάει η γκάτσα. Πέθανα, αποκλείεται. Παιδιά, επίσης, Σώθηκα. Όχι. Σώθηκα για λίγο. Sorry. Όχι, πέθανα. Τρέχα, Ρίκο. Θα μας κουβαλήσει ο Ρίκο, μη, φύγε. Μπράβο, πώς. Εντάξει, μια χαρά. 5, 4, 3, Μην το πάρεις. 1. Γιατί μου πήρες το Power Cube? Κλεφτρώνει. Δεν το λέω σε σένα. Ωραία. Θα πάρω Power Cube. Μου το κλέψε ο Μπουλ. Οχ. Άκυρο. Ο Μπουλ ήταν 17 κομμάτια. Μην με ρωτήσει γιατί του χώθηκα. Δεν είδες καν πόσα κουτάκια είχε, ναι. Θα το κατάλαβα. Ωπα ρε, αυτός ο Dynamite είναι λίγο καλός. Rico Song Tutorial. Οχ. Μα λέει κανένα. Όπα. Πάτα σούπερ. Δεν χρειάζεται. Άμα έχεις λίγο, άμα είσαι low. Πάτα. Πήρα ούλ. Έλα τώρα, μου ήρθε και ο Μπουλ. Πήγε πάνω μου Μπουλ κιόλας. Μείον 6 κύπελα εγώ. Εσύ? 8. Οχ. Όποιος θέλει να με κάνει. Ωραία. Σε παρακαλώ. Έχασα το win streak, αλλά δεν πειράζει. Όποιος δεν έχει μπει σε κλαμπ και θέλει να μπει σε κλαμπ για Mega Pig, άμα θέλει να μπει στην ice cream, η οποία είμαστε κι εμείς. Και ένα άλλο είναι, άμα θέλετε να με κάνετε friend, πείτε μου το ID σας κάτω στα σχόλια. Οχ, μισό λεπτό. Μη σας νιάξει άμα μιλάω. Μη σας νιάξει άμα μιλάω. Τι θες ρε? Η μαμά σου θέλει. Ωραία, εντάξει. Συγγνώμη παιδιά γι' αυτό. Περιμένουμε εδώ έχουμε και λέμε. Πράγμα που το λένε στίγμα. Δεν ξέρω καν τι έγινε. Δεν κοίταγα καν τι γίνεται. Απλά εγώ μίλαγα. Και επίσης παιδιά, όπως σας είπε και ο Αγγέλος, άμα θέλετε να κάνετε friend, να κάνετε και εμένα. Ναι. Θυμάσαι το ID σου απ' έξω? Απαντά Τζιμάρας, κάτι τέτοιο. Ναι, πρέπει... Ναι. Αλλά πρέπει καλύτερα Με έχεις κάνει να το δω, εγγραφή? γιατί δεν γίνεται. Με έχεις κάνει εγγραφή? Ναι. Α, Τι περίμενες να με σε κάνω? Είμαι έτοιμος να πέθανα. Πρόσεξε, κάτσε εκεί Δεν στη έχω θάλασσα. βάψει. Οχ. Σε έχουν δει. Έλα, σκότωσε τον. Μη. Δεν μπορώ, 18 πάρτι. Οχ. Σε ακολούθαγε κιόλας. Το σπαστικό. Ναι. Βασικά όχι. Είχα βάλει τέτοιο, είχα βάλει σούπερ και έπεσα πάνω.
Πάμε, είναι λίγο δύσκολο. Δύσκολο μάτς είναι. Βασικά δεν είναι τόσο δύσκολο. Αλλά Δυσκολεύει πάρα πολύ τώρα. Στο rank 42 που είναι δυσκολεύει. εντάξει, Ωραίος. έτσι. Εσύ κάτσε έξω, εγώ με το Στου πάμε μέσα. Ω, καλά, εντάξει. Πρέπει ο Στου να πάω. Ω, μπράβο Στου. Ω, έρχομαι μέσα. Ω, πάει ο Φρανκ. Όχ, πέθανα. Μη πας μέσα, μη πας. Καλύτερα. Πέθανα εγώ. Αυτό είναι κακό που πέθανα. Πρόσεξε. Άμα σου πεταχτεί. Τι έγινε. Gadget. Είχε gadget Η Μπέλ. η Μπέλ. Μην πλάτ. Ω, πέθανε. Είμαι κοντά για Hyper. Έλα, βοήθεια! Εσύ πρόσεξε. Τι θα κάνεις. Στου, ευκαιρία να φύγεις είναι. Φύγε. Πρόσεξε. Μπράβο που έφυγες. Ωραία. 3, 2, 1. Ωραία, κάτσε εκεί με gadget. Να η Μπέλ αυτή. Φύγετε. Έχουν 12 κουτάκια οι άλλοι. Όχι! Ω! Σώθηκες. Σώθηκα για κάποιο λόγο, δεν με πέτυχε, ενώ ήμουνα μέσα κανονικά. Αλλά δεν φύγε λίγο μακριά μου για να φύγει δεν το πράγμα χρειάζεται. της Μπέλ. Ωραία, είμαι ένα μικρούλι hit για ulti. Και θα έχω hyper ulti. Πιστεύω, μπορώ να φάω μια ομάδα. Κάτσε εκεί. Αλλά Μη κάνεις κάτι. Κάτσε εκεί. Μπράβο. Καλά μέσα να κάνεις. δει οι δύο Σε 7 ομάδες. δευτερόλεπτα βγαίνω. Βασικά έχουμε πεθάνει και οι δύο tunes. Καλά, ο άλλος. 3 άτομα. Πρόσεξε, μπράβο. Τέλεια! Όχι. Ένα hit με έφαγε η Μπέλ. Μπράβο ρε Στου. Μπράβο! Όπα, πού είναι οι άλλοι. Μπράβο. Βγήκαμε πρώτοι. Επιτέλους ένα μάτς πρώτοι βγήκαμε. Ωραία, μισό να δω τα... Ωραία. Σήμερα έχω από 24 rank hang έχω ανεβάσει 35 rank hang. Δηλαδή τον ανέβασα σήμερα πάρα πολύ. Χθες του πήρα αυτό το skin το Super Rare. Α ναι, και τώρα που το θυμηθήκα, τι είχατε από το Ultra Mega Box. Εγώ δεν πέτυχα σχεδόν τίποτα, μόνο το Mr. Pidgey. Να τα δείξουμε τα skins καλύτερα, αυτά που πετύχαμε. Δεν τύχαμε καλά. Ένας φίλος μας πέτυχε το Ultra Edgar. Μέτσα. Ναι, το Mega Edgar και λέω Ultra. Λέω κι εγώ τι Ultra λέει. Και εγώ έλεγα ότι θα τύχω καλά πράγματα, ενώ εκείνος λέει εντάξει σιγά μας ζητάς καλό. Εγώ πέτυχα βλακίες και εκείνος πέτυχε τα καλά. Έτυχε Mecha Edgar, έτυχε Moldy Mike και αυτό το skin του Gale με τα φαντάσματα. Δηλαδή έτυχε ένα legend. Έτυχε ένα legend. Έτυχε ένα legendary skin, έτυχε ένα mythic και ένα epic. Τι στο καλό. Τα πάρα πολλά. Τι πήγες να πεις. Ένα legendary mythic και... Όχι. Τι μας έκανε Φρανκ. Μας ξεφτύλισε. Καλύτερα να δείξουμε τα σκήνια. Α, ναι. Ωραία. Ωραία, 2 του Καρλ. Πού είναι ο Καρλ μου, νάτος. Να. Εγώ πετυχα αυτό. Εγώ αυτό εδώ. Δεν μου αρέσει καθόλου το skin. Το Mr. P αυτό. Ναι.
του φίλου μας αυτού που σας είπα, του αρέσει πολύ. Παιδιά, πείτε μου ποια skin σας αρέσουν στην Τάρα. Εμένα μου αρέσει αυτό πάρα πολύ. Και πείτε μου ποιο skin σας αρέσει στη Σέλη. Εμένα όχι αυτό, μου αρέσει αυτό εδώ. Αλλά πιο πολύ το Star, όχι το Stellar. Το Star είναι πιο ωραίο. Ωραία. Να βάζω το Mythic έτσι. Και έχω ένα Legendary skin. Έχω ένα Legendary skin από παλιά, του Dynamite. Το Robomike, που το είχα τύχει στο... Ναι, πάρα πολύ. Που όταν ήταν με τον Buzz αυτή η season. Ναι, και εγώ εκεί το είχα τύχει. Σε αυτή τη... Αλλά το είχα τύχει στο παλιό μου account, οπότε τώρα δεν το έχω. Όταν ήταν το Godzilla Buzz αυτό. Ναι, το Godzilla. Εγώ τότε είχα. Τότε είχα από ένα Legendary αυγό. Καλά, τότε δεν ήξερα τι ήταν τα Legendary κι αυτά. Άμα ήταν καλά ή κακά. Και μετά έμαθα. Μετά από λίγο καιρό. Α, καλά, Sorry, πεθαίνω. Νομίζω ότι ο Daryl είναι... Α, καλά, χάσαμε. Α, όχι. Ευτυχώς έχει αυτό το gadget. Η Penny έχει το Mythic skin της. Σκέφτομαι τώρα που έχω αυτό το skin του Carl να τον ανεβάσω. Όχι. Έλα! Όχι! Για λίγο... Α, καλά! Ο άλλος πάει και πατάει Hyper Ulti. Για να φύγει. Hyper κιόλας. Πάει. Πέθανε. Δεν με νοιάζει αυτό για τα... Παιδιά, εδώ έχουμε ένα Ρίκο. Μόνο στον Σούπερ. Εγώ έχω ήδη... Μου ήρθε πάλι Σέλη. Δεν έλεγε ότι πέθανες. 32 λεπτά βίντεο κάνω. Ωραία, θα κάτσω εγώ σε αυτό το... Θα κάτσω επίτηδες εδώ. Άμα με δει... Α, καλά. Το τσακ. Δεν με είδε ο Colt. Δεν το πιστεύω. Πώς γίνεται αυτό. Καλύτερα λέω να κάτσε να φύγετε. Μην τον... Οκ, βασικά... Φύγετε! Ναι. Μπράβο που φύγατε. Φύγε Κάτε το damage, κάτε το damage. Λίγο. Όχι. Όχι. Έλα, τη Σέλη κιόλας. Όπα. Εντάξει, καλά τα πήγαμε. 36 rank hang πήγα. Εσύ 43. Και εγώ λίγο πίσω εδώ. Γιατί κάποιος έχει γράμματα. Α, εντάξει. Ωραία, πατώ ready. Ready. Ωραία, θα το τελειώσουμε το βίντεο μόλις πάω εγώ rank 40 hang. Και αυτός μόλις πάει 46, πόσα θα το πάει. Αφού είναι 840, συν 80 κύπελα, στα 920 θα σταματήσει αυτός. Ο φίλος μου. Έχω βάλει για αυτό. Καλά. Το βίντεο παίζει να είναι 1 ώρα. Σίγουρα. Έλα πίσω Meg. Α, οκ. Γιατί χιλάρει Meg τόσο πολύ. Δεν ξέρω. Α, είναι gadget. Το gadget της. Αυτό είπα. Κάτσε εδώ στο θάμνο εσύ. Η Ρώσα δεν κάνει κάτι. Γιατί φοβάσαι. Η Ρώσα είναι κοντά να πεθάνει. Και δεν πέθανε. Όχι. Ο Ελπρίμο αντί για να έρθει πάνω μου που είχα μείνει με 42 ζωή. Αντί για να με σκοτώσει ο Ελπρίμο, ξέρεις τι έγινε. Έφυγε με ούλτι όπου να είναι. Ενώ είχα 42 ζωή. Ο Ελπρίμο είναι, δεν ξέρω τι είναι. Παίζει ο Ελπρίμο να είχε κολλήσει φουλ και να πήγε όπου να είναι. Δεν ξέρω γιατί με άφησε. Ωραία, 3 ομάδες.
Οχ. Πολλά, Όχι. full. Πολλά, πάρα πολύ. Τι! Πρώτη ή δεύτερη. Ναι! Ναι. Ναι. Οπα, ποιος παίζει. Α, εντάξει. Πάρα. Αυτόν εδώ που βλέπετε είχε ένα παλιό account με 5.000 κύπελα μόνο και είχε 50 παίχτες. Τι στο καλό. Αυτό είναι λίγο περίεργο. Το περνάω για 29.000 κάτι κύπελα. 29.400... Ναι, 29.400 κάτι. Δεν ξέρω το κάτι πόσο είναι. Βουλά λέω 400 κάτι. Τι είναι το άλλο μήνυμα. Bot 7. Ξέρουμε ότι είναι bot 7. Ω, όντως είναι bot. Δεν έχει κάνει gadget. Τι, όντως ρε. Γιατί να μας βάλουμε bot. Σιγά μην είναι Ψεύτικο bot. είναι ρε. Βοήθεια. Εσύ πήγαινε κάτσε να πάρεις τα κουτάκια σου. Δεν πειράζει κι ας μην πάρει κουτάκια. Εντάξει, άμα δεν έρθει κάποιος τα κρατήσει. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Σε μισό Μόρτις. Α, καλά, ο Μόρτις παίζει να είναι όντως bot. Αυτό. Α, εντάξει. Βάζει και πίνω, οπότε δεν Καλά, σιγά που θα είναι και bot ρε φίλε. Ο Μόρτις. Να μας βάζει με bot. Αυτό δεν γίνεται. Ωραία. γίνεται. Δεν μου έχει συμβεί εμένα ποτέ. Ποιος είναι... Ποιος είναι... 44 πήγες. Ναι, μόλις πήγα 44. Α, μπήκε και ένας άλλος. Εγώ 37 πήγα. Κατά λάθος. Μπήκε ο Gold. Αυτός όμως δεν θα είναι κλείσει. Δεν πειράζει. Βασικά Φρανκ. Τι λέει, δεν πατάω ready. Δεν πατάω ready. Θα βάλει Φρανκ. Δεν. Ωραία. Έχει αγοράσει το Brawl Pass. Έχει αγοράσει Brawl Pass καλώς. Τα έχει αγοράσει. Έχει αγοράσει το καλό. Το Brawl Pass Plus. Ναι. Μπράβο, Colt. Πάτα ready και εσύ. Ωραία, εγώ έχω... Να ξέρετε τώρα. Μπρο, έχει αγοράσει το Brawl Pass. Άμα ακούσατε κάτι, μη σας νοιάξει καθόλου. Θα το πω μόλις... Δεν θα το πω. Αλλά θα το πω, ναι. Τι κάνεις ρε? Πας να με σκοτώσεις, σάιτε. Ναι. Πώς είναι βιβί. Έχουμε 7 πάρκες. Καλύτερα φύγε. Όχι, ήταν το bot pass στη Viper. Ο άλλος έχει το rescue του Finks. Όχι, βρήκα το Mr. P που πήγαινε στις σκοτώσεις. Δεν με έχει δει κανείς. Σώθηκα. Τι είναι αυτό ρε το σκατουλάκι? Γιατί πάτησες? Γιατί το έκανες αυτό? Το είχα πατήσει από πιο πριν, αλλά ο Colt δεν του έκανε hit να φύγει. Δεν ξέρω γιατί. Εσύ κάτσε εκεί στο θάμνο.
Κολλάω full. Μπράβο ρε Φρανκ. Μ' αρέσει που... Εγώ φεύγω. Πέθανα με το που πες μπράβο, Φρανκ. Πεθάνω. Εντάξει, και πάλι καλά έπαιξε ο Φρανκ. Τι κακό έκανε. Ναι, όχι, όντως. Άλλο λέω. Ότι με το που πες μπράβο, κάποιος πέθανε. Όχι, γιατί κολλάω. Φύγε καλύτερα. Καλά έκανες. Φύγε. Φύγε πλά. Αυτό που ακούς. Κάτσε, γιατί κάνεις τόση ώρα να το σκοτώσεις. Φύγε. Γεια. Έλα τώρα! Φρανκ! Μπράβο ρε Φρανκ! Δεν πειράζει. 2 δεύτερα ήμουν. Εντάξει. Τι έκανε ο Φρανκ? Ωραίος, πάρα πολύ Απάντησα ωραίος. like. Μπράβο. Παίζει να έχει και αυτός που είσαι. Πόσο? Όπα, ένα μάτσι για rank 45 είσαι. Ναι, το ξέρω πάρα πολύ κοντά μου. Μπράβο. Όχι. Όχι, μια χαρά. Καλά, εντάξει, πάτα ready, ένα. Πάρα πολύ καλά. Ωραία, άμα το χάσουμε, αυτό θα φταίει για όλα. Μπράβο. Ήταν πάρα πολύ καλός, παιδιά. Ο Gold είναι και μέσα στην κλαμπ μας. Ναι. Πριν... Δείξαμε και την κλαμπ. Έλα, πάντα ready. Κάποιος να δει. Ελπίζω να έχει Snapchat και να μας κάνει φίλους στο Snapchat. Ναι, όντως. Τέλος πάντων. Πιστεύω, άμα δεν είχε βάλει Φρανκ, στο τέλος θα είχαμε χάσει. Ωραία. Σιγά μου βγαίναμε δεύτερο. Ωραία. Θες να αποκαλύψουμε το όνομά σου? Εμένα το ξέρετε ήδη. Δεν χρειάζεται. Δεν ξέρω αυτό το θέμα. Θέλετε να το αποκαλύψουμε το όνομά του? Αλλά θα το πεις εσύ. Ναι, γράψτε σχόλιο. Άμα θέλετε σε ένα άλλο βίντεο. Σε ένα άλλο βίντεο θα το πούμε το όνομα. Στο επόμενο βίντεο δηλαδή. Που λογικά το επόμενο θα είναι ότι πάμε και οι δύο max tier. Όντως. Και τους δύο παιδιά. Τι ήταν αυτό το damage? Εγώ το βάλα. Εντάξει, άστονα. Το φίλο μου, άστονα. Ήτρε θα το αφήσω. Γι' αυτό σου είπα να τον αφήσεις. Τι έγινε, πέθανε. Άμα το ρίχνεις και εσύ να με βοηθήσεις, καλά δεν πειράζει. Άστονα. Καλός είναι. Δεν ήθελε κάτι κακό. Δεν πειράζει. Κάνατε teaming. Ναι. Αλλά ήταν fake. Όπα. Τι κάνετε ρε, γιατί πολεμάτε το bull ρε. Όχι. Λίγο δεν πέθανε. Δεύτερη, μπράβο. Δεύτερη. Δεν θα πεθάνω κατευθείαν. Εντάξει. Τώρα τι να κάνω. Είχα ulti. Θα χωνόμουν. Δείτε λίγο τα τρόπια μου. Είμαι 8. Και πήγε rank 45. Να δείτε εδώ. Πιστεύω το έχουμε. Τώρα είναι πάρα πολύ εύκολα τα παιχνίδια. Δεν ξέρω για κάποιο λόγο. Έχω χτίσει 6 win streak. Κι εγώ 6. Τι μας κάτσε, τι. Gold, τι θα μας πεις? Όπα, ένας φίλος μου έφτασε 39. Να το βάλω. Όχι. Please. Με το βάλεις. Καλά πάμε, sorry Frank.
Εκτός άμα θέλει θα βγει. Συγγνώμη. Ωραία, ας αλλάξει. Όχι. Ωραία, βάλε. Καλός. Πάλι μπορεί. Ένας φίλος. Ενοχλητικός. Εντάξει, και αυτός καλός ήταν που έβαλε πριν. Ο Φρανκ. Το όνομα μου το ξέρετε από παλιά εσείς. Δεν γίνεται να μην το ξέρετε από παλιά. Ναι. Άμα με έχετε δει στο Brawl Stars να παίζω χωρίς σε βίντεο, πείτε μου κάτω στα σχόλια έχετε μπει άμα έχετε μπει μαζί μου. Κάνω 5.460 damage, πολύ damage. Ωραία, ο Gold είναι καλός με Edgar. Πότε το έναν bug. Όχι, μου ήρθε ένας Edgar, δεν προβάτησε. Δεν είχες gadget. Όχι, το είχα ρίξει σε ένα tag. Θα μπορούσες να το σκοτώσεις και χωρίς gadget. Τον Edgar. Όχι τον Doug. Δεν το ξέρω, το είχα πατήσει για να μπω ασφαλές. Πάει ο Μπέρι. Rip Berry κάτω στα σχόλια. Παιδιά, Rip Berry κάτω στα σχόλια. Εν τω μεταξύ τους έχουμε πει να γράψουν τόσα πολλά πράγματα που πρέπει άμα τα γράψεις να έχουμε ένα κατεβατό. Όντως. Όλοι. 10 σειρές θα κάνει ο καθένας. Όποιος τα πετύχει όλα όσα έχουμε πει τα κάνει θα πάρει καρδούλα. Όντως. Από εμένα. Και like. Και από εσένα like. Ένας κορδέλης πήγε πάνω στο πικ. Θα τα ψάξω όλα να τους κάνω like στα σχόλια. Ωραία. Όχι, τώρα θα βρουν εμένα. Τι κακό έκανα. Όχι, την έβαψες νομίζω, Όχι, την έβαψα. Εντάξει. Μου πατάει και dislike, αλλά δεν πειράζει. Καλά τα... φίλε, καλά τα πήγες με Φρανκ. Βάλε Φρανκ. Καλά τα πήγες. Όπα. Κάτσε να το κάνω. Πέρασα με Φρανκ. Καλά τα πας με Φρανκ. Θα μπορούσαμε να το λέγαμε τώρα. Α, πρέπει να... δεν πειράζει. Τέλεια. Δεν είναι. Εντάξει, πάμε. Ωραία, να βάλω ντουό. Όχι, μια χαρά είμαστε στο τρόπο. 3. Δεν καταλαβαίνω. Αφού το έβλεπε κιόλας ότι πάει πάρα πολύ καλά. Καλά, παίζει να ξέρετε παίζει να το ξέρετε το όνομά του τώρα με αυτό το όνομα που έχει βάλει. Βασικά όντως, ναι, εντάξει. Άρα, να γράψετε στα σχόλια το όνομά του. Όσοι τον έχετε δει μπροστά σας, να μην το πείτε. Μόνο εσείς που δεν τον έχετε δει μπροστά σας. Οπα, τώρα μπήκα. Ωραία, άστη τη Piper εκεί. Piper. Μη... Ναι. Του είχα πατήσει κάτι. Όχι! Νόμιζα θα πεθάνει. Ναι. Σούπερ. Δεν πρόλαβα. Οκ, Πάιπερ, έλα. Τον είχες, Πάιπερ. Άστινα. Εντάξει. Άστινα, καλά είναι εκεί. Δεν κάνει κάτι κακό. Εσύ τρέχα. Όχι! Μπουλ. Τρέχα. Όχι, σ' ακολουθάει κι άλλα. Να πάει πιο αργά, νομίζω. Όταν πατάς gadget πάει πιο αργά ο παίχτης ο άλλος. Όχι, δεν ξέρω, νομίζω πάει κανονικά γιατί δεν γίνεται να πάει πιο αργά ή πιο γρήγορα. Έλα εδώ ρε, κοτούλα. Έλα εδώ. Είμαι κοντά για hyper.
Αυτό είναι πολύ καλό. Γιατί κάνω τόσο dodge? Όχι ρε φίλε. Έχω κάνει... δεν μπορώ κάτι να κάνω. Δεν μπορώ κάτι Έχω να φύγει κάνω. εγώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Άμα πάταγα ulti θα τη χάλαγα. Να είχα gadget. Το πήρα. Περιμένουμε. Νομίζω έκανα βλακία. Δεν πρέπει να το κάνω πιο πριν. Hyperchat. Κανένας δεν πέτυχε. Από εμάς είχε hyperchat. Και εσύ ήταν Από και τόσο να με πιστό είδε, δεν ακόμα. ξέρω που με είδε. Από τι με σκότωσε. Δεν ξέρω. Όχι! Τι χώθηκες. Δεν είχα άλλη επιλογή. Άμα έρχονταν πάνω σου. Οκ. Καλύτερα να βάλω ντουο τώρα. Όχι. Θα χάνουμε άμα χάσει ένα team. Μπορεί να... Α, ναι. Διαδείξτε ότι τώρα βγαίνουμε μόνο τρίτη. Ούτε εγώ δεν θα παίρνω κύπαλα τώρα. Δεν μου δίνει. Ούτε εσένα φυσικά δεν σου δίνει. Μόνο χάνεις τα κύπελα τρίτη θέση μόνο στη... Max tier. Ναι, στο Max Tier δηλαδή. Άμα είστε και πάνω. Έλεγα στη. Τι στη. Χίλαρε με Byron. Ωραία αυτό το skin του Hank. Ναι. Έλα εδώ. Ωραία το pin. Το μεταξύ παιδιά κανονικά ήταν... Τι σου άρεσε πιο πολύ το να skin ή το pin? ανεβάζω gold για να πάω max tier, ναι. αλλά ξαφνικά έπαιζαμε όλοι και μ' άρεσε. Και το ανέβασα παραπάνω από το gold. Όχι, μετά από το gold έπαιξες με Μίκο και μετά με όλοι. Ναι, ήθελα να πάω Μίκο, αλλά πήγα όλοι. Μετά από την Θα πάω. μετά από τον Βασικά, Όλη, το έχω πάει. μετά από τον Όλη θα είναι Μίκο ή Colt. Λογικά gold. Ή να γράψουν κάτω στα σχόλια. Ναι, όντως. Ωραία, άμα τα γράψετε όλα αυτά, καρδούλα και τα πάντα. Ή μπορεί να γράφουν διαφορετικά άτομα. Όντως. Ένα άτομο. Ωραία, fake teaming με Edgar, παιδιά, είναι ψεύτικο. Μην Άμα μου ήρθε δε... Έλα, θα το κάτσω εγώ. Όχι ρε φίλε. Shit stu. I hate this stu. Μισώ αυτό το stu. Θα μου πατήσει ultimate gadget. Έλα, μπράβο Byron που με Δύο χείλαρε. πιστεύω χάσαμε τέταρτη. Γι' αυτό είπα ντουο. Καλά το είπα. Βάλει και δοκιμάζουμε. Δεν με άκουσες πολύ. Παλάσιο. Δεν με άκουσες. Τώρα μ' άκουσες όμως. Εντάξει. Άμα χάσουμε όμως. Θα βάλω πάλι 3. Θέλουμε ακόμα 40 τρόπια. Δηλαδή τι. Αυτό πες να βγει... Πόση ώρα. Πάρα. Πάνω από μία Μία ώρα. ώρα σίγουρα. Πάνω από μία ώρα. Καλά το πες. Ναι. Επειδή είναι ήδη 54... Τι. Όποιος βαριέται και δεν έχει να κάνει κάτι, ας δει ένα βίντεο. Αυτό το βίντεο βασικά. Ή και ένα άλλο μπορεί. Έχω τόσα βίντεο στο κανάλι. Μην περιμένετε το όνομά του. Έχω δείξει ήδη 2 άτομα σε βίντεο. Από εδώ. Αυτή την παρέα. Τι θα γίνει! Θα χάσουμε. Τρέχα. Που άμα είχες το άλλο gadget καλύτερα θα ήταν κιόλας. Πάτε το gadget.
Βασικά όχι, τρέχα. Ναι, Καλά το φαντάσου είπα. να μην είχα σούπερ. Καλά το είπα. Καλά το είπα. Λες να αλλάξω το άλλο gadget να βάλω. Άμα θες, ναι. Εγώ πιο πολύ θα έλεγα το άλλο. Άμα πάλι να σκοτώσουν και δεν είναι κάτι πίσω από το τοίχο και δεν είναι thrower κιόλας, ευκαιρία θα είναι. Ωραία, θα πάει showdown, αποκλείεται. Ο Ρίκο είναι μόνο. Έχουμε. Το Ναι, μπράβο. Καλά το έλεγες εσύ. Τον έφαγα, το Surge. Άμα πάρεις σούπερ, Ωε! δεν πειράζει. Πήρα σούπερ, αλλά δεν έβαλα, με σκότωσε ο Dog. Σίγα το. Νομίζω ότι δεν πήρες. Πήρα, το είδα. Παιδιά, κάντε replay το βίντεο και δείτε το. Για να μην πιστέψει. Εντάξει, πώς Θα ήθελες ποτέ να δείξεις τη φάτσα στο YouTube? όχι. Προσωπικά. Εγώ το έχω κάνει ήδη. Όχι. Από παλιά το έχω Σε- κάνει. Πολύ παλιά. Το έχω δει το βίντεο. Νομίζω πρώτα έκανα βίντεο ή short. Short έκανα. Σιγά που θα είχα ανεβάσει. Ωραία. Κάτσε εκεί στο θάμνο. Πάει και κάνει ο Μόρτις. Πάει να χωθεί στον Μπο. Ενώ δεν μπορεί. Όχι, εγώ πρέπει να τρέξω. Θα κάτσω στο θάμνο. Πρόσεξε μην πεθάνεις. Εγώ δεν πες. Κάτσε εκεί. Καλά είσαι εκεί. Καλά είσαι εκεί. Κολλάω. Ποιο Εντάξει, γκάτζετ μια χαρά μου. τρέχα. Μου πέτυχε. Έχω Μια φάγω σε- σούπερ. Μια σέλη νομίζω. Πρόσεξε. Έλα, σκότωσέ τον. Είσαι έτοιμος να πεθάνεις? Κολλάω λίγο. Ναι, Όχι λίγο, πάρα πολύ. Είμαι έτοιμος να πεθάνω. Ωραία, εντάξει, θα κάτσω στο θάμνο. Καλά είμαι εδώ. Ωραία. Καλύτερα. Ο Γκρόμ. Είναι... Η Τάρα... Θα με σκοτώσει να σου πω. Ποιος μπορεί να σκοτώσει ποιον, ο Γκρόμ ή η Τάρα αυτό? Τρία άτομα. Τρεις ομάδες εννοούσα. Τρεις ομάδες να πεις. Μπερδεύτηκα και είπα 3 άτομα. Όχι, θα με... Πρόσεξε εσύ τι κάνεις. Επειδή με έχουν δει και θα πεθάνω. Πέθανα. Πω! Κάτσε εκεί. Άσκα. Είναι ένας μπο εκεί κοντά. Πω! Όχι, νομίζω έκανα βλακεία. Όλο χάνουμε τρίτη τώρα. Τι θα γίνει. Καλά, κάτι που... Παιδιά, επίσης, πείτε μας και πόσα τρόπια έχετε στα accounts. Όντως. Εγώ έχω 34.350 σχεδόν. Και εσύ Εγώ 21.300. Εγώ 23 πήγα να πω. Κάτσε, πριν πόσο καιρό ήμουνα 20.000 κάτι? Ήμουνα πριν 2-3 μήνες. Από τη Πόσα? 20.000 κάτι. Όχι. 20... Εννοείς 30.000 κάτι. Α, πριν 4 μήνες έφτασα 20.000 εκεί πέρα. Στη season... Εννοείς 30.000. Όχι 30.000. 20.000 είχα φτάσει πριν 4 μήνες. Και πότε πήγες 34? Ωραία. Στη season της Maisie είχα πάει. Οκ, κατάλαβα, ναι, πριν τόσο καιρό. Με το Star Toons.
Το Startons 2, το 2. Μία ώρα βίντεο κάνουμε. Ναι. Φανταστείτε. Και πόση όλα ώρα μιλάμε. Κάτσε. Μου το βγάζει, όχι δεν μου το βγάζει. Μετά, μόλις καλά. Θες να το πάμε, θες να το κλείσουμε το βίντεο μετά από αυτό το match? Λέω να πάμε, να πω 900 τρόπια. Κι εγώ 760. Όχι, ήθελα να μην κάνω super like. Μέσωσες όμως, μέσωσες. Θα μπορούσα να είχα πεθάνει τώρα. Εσύ πήγαινε τρέχα. Καλύτερα. Τι σε χτυπάει? Έλα εδώ ρε Κρόου. Φοβάσαι κιόλας. Μη χωδείς. Πέθανα. Αποκλείεται τώρα. Πέμπτη. Λέω να το κλείσουμε. Ωραία παιδιά. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή. Και γεια σας. Πες και εσύ.